Για άλλη μια φορά, σήμερα μαθητές και φοιτητές της Λάρισας διαμαρτυρήθηκαν για το νέο νομοσχέδιο που ετοιμάζει η κυβέρνηση για την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων. Ήδη βάζουμε βαθιά το χέρι στην τσέπη για να σπουδάσουμε. Με αυτό το νομοσχέδιο θα εμπορευματοποιηθεί και άλλο η παιδεία, υποστηρίζει σε δηλώσεις της η πρόεδρος του Φοιτητικού Συλλόγου Νοσηλευτικής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, Δήμητρα Χατζηβασίλη. Όλοι οι φοιτητικοί σύλλογοι μαζικά πήραμε την απόφαση σήμερα να συμμετέχουμε στο συλλαλητήριο μαζί με τους μαθητές για να δώσουμε μια ακόμα δυνατή απάντηση στο νομοσχέδιο έκτρωμα που έρχεται για την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων, το οποίο λέμε ότι είναι το τελειωτικό χτύπημα στην παιδεία, γιατί ήδη βάζουμε το χέρι βαθιά στην τσέπη για να σπουδάσουμε, ήδη δεν είναι δεδομένη ούτε η σύντηση ούτε η στέγαση των φοιτητών, ούτε τα αγαθά που μας παρέχονται στις σχολές μας, υποδομές, έλλειψη καθηγητών, και με αυτό το νομοσχέδιο έρχεται να εμπορευματοποιηθεί και άλλο η παιδεία. Μαθητές και φοιτητές ένωσαν τις φωνές τους στην κεντρική πλατεία της Λάρισας και ζήτησαν από την κυβέρνηση να μην προχωρήσει το προαναγγελθέν νομοσχέδιο, το οποίο, όπως υποστηρίζουν, θα διαθέσει πτυχία βασικής πανεπιστημιακής εκπαίδευσης με δίδακτρα τα οποία θα αποδυναμώσουν το δημόσιο πανεπιστήμιο. Η πρώτη νίκη κερδίθηκε, μας λέει ο φοιτητής της βιοχημίας Νικόλαος Βελιώτης, αφού το νομοσχέδιο δεν έχει κατατεθεί ακόμη και ότι οι φοιτητές θα κλιμακώσουν τους αγώνες τους και η κυβέρνηση θα τους βλέπει συνεχώς μπροστά της. Η πρώτη νίκη έχει κερδιθεί. Ο κύριος Μητσοτάκης έχει δηλώσει ότι θα μέσα του Γενάρη το νομοσχέδιο το εμβληματικό, όπως το είπε, θα είναι νόμος του κράτους. Τελειώνει Γενάρης και δεν έχει κατατεθεί καν το νομοσχέδιο. Γι' αυτό εμείς θα κλιμακώσουμε τους αγώνες μας και σε κάθε σχέδιο που έχει να κάνει με τα δικαιώματα των μαθητών και των φοιτητών, η κυβέρνηση θα μας βλέπει μπροστά τους. Σε ανακοίνωση της Ένωσης Γονέων και Κηδεμόνων Μαθητών Δήμου Λάρισας, τονίζεται ότι την ώρα που οι γονείς αντιμετωπίζουν το βάρος των δαπανών για φροντιστήρια και εξωσχολικές δραστηριότητες, ο Υπουργός Παιδείας εστιάζει στην νομοθέτηση των ιδιωτικών πανεπιστημίων.